Καλησπέρα κύριοι, έχω λόξιγκα. Παίζουμε The Lost Potato. Μαζί με τον Βαλάντι. Ωραία. Και παίζουμε The Lost Potato 1. Θα παίξουμε μάλλον και το 2. Αυτό. Κοίτα τι λέει εκεί κάτω. Inconsent Pintel. Δεν ξέρω τι λέει. Piglet. Αυτό. Διάβασε τι έχει εδώ μέσα. Bad Dream νομίζω το λένε. Show them Mr. Bombastic. Λοιπόν, διάβασε το και εσύ, άμα θες. Όχι, εσύ να το διαβάσεις, να ακούει το βίντεο. Πάρ' το εσύ και δείξ' το στο κάμερα, ρε. Στο κάμερα, βρε. Λοιπόν, you were dreaming, weren't you? Guards taking you to a castle, a prison, and they talk about your execution. It seems it was all a dream. Luckily, you're back at your nice little house, enjoying place and quiet. Ευτυχώς δεν είδες τι έκανα. Είδα τι έκανες, κακέ. Έλα, πάμε εδώ. Only switch when you finish reading. Δεν τελείωσα το reading. Εντάξει, ναι. Μόνο chest. Κακέ. Τι έχει μέσα. See you later. Διάβασε το εσύ. Okay. Λοιπόν. This dreaming joke is getting old. Fortunately, you're the last one to experience it. Now you have about a minute to get out of this room before it burns down. Prince Dorlius. Prince Owner. Prince Owner. Όχι, ακούω κάτι και καίγεται. Τρέξε κάπου. Τρέξε κάπου. Πρέπει να φύγουμε από εδώ, βρε. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Ξέρω. Λάβα βγαίνει. Να, βρήκα την έξω. Όχι, δεν την βρήκα. Ωραία. Αυτό το πράγμα είναι λίγο κακό, έτσι. Λίγο. Λίγο έπρεπε να είχαμε κοιμηθεί στο spawn. Τι να κάνω, σκέψου. Γιατί το κάνεις αυτό, τέλος πάντων. Ανέβα πάνω στο δέντρο. Ούψι, νομίζω ότι δεν πρέπει να σπάμε blocks και έσπασα μόλις τώρα ένα. Δεν πειράζει. Βρες γρήγορα την έξοδο. Κατέβα από κάτω και βρες την έξοδο. Πού να ξέρω πού είναι η έξοδος, παιδί μου, εγώ θέλω να επιβιώσω. Δεν βρες τη. Φίλε. Κι εγώ. Τη βρήκα. Αλήθεια, πού είσαι? Ναι, εδώ πέρα. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να σπάσουμε τον glass. Νομίζω ότι επιτρέπεται, τρέχω. Άντε γεια. Πες μου αν είναι ασφαλές. Εντάξει είναι, έλα μπες. Okay. Γρήγορα όμως. Πώς φεύγω, εντάξει, οκ. Λοιπόν, always check hoppers to see if you can find something. Βρήκα ένα lead και 2 dots. Welcome to Death Row. It means that unless be some incredible miracle, a random stranger helps you to make your way out of here, you will be executed in 2 or 3 days, along with a completely incorrect piglet in the other cell. Please enjoy your stay, Prince Dollar. Αυτό εδώ πέρα ότι έπρεπε να πιάσουμε το piglet. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να το θώθουμε. Το ξέρω, αλλά πώς? Δεν ξέρω. Κάτσε, έχεις ένα lead. Το ξέρω, αλλά δεν πιάνει, το πάρει και εσύ να δεις. Έπρεπε να είχαμε διαβάσει τα rules. Κάτι μου λέει. Stranger, hey, I'm up here at the window. This axe, Να το. Μου έδωσε ένα axe. Πω τέλειο map, έτσι. Ναι. And be careful, Γιατί λέει συνέχεια μου. Κατάλαβα. Νομίζω ότι πρέπει να σπάσουμε με το axe αυτό εδώ. Ναι. Πέσε. Πέφτω εγώ πρώτα. Ναι. Κάτσε, περίμενα εδώ κι εγώ. Λειτουργεί. Εντάξει, έλα, κατέβα. Αυτό πρέπει να είναι. Αλλά μου φαίνεται ότι πρέπει να είναι λαβύρινθος, κάτι τέτοιο. NP, πάμε, έλα. Καλύτερα να κάτσουμε μαζί. Ναι. Λοιπόν, να, τελειώνουμε. Βγήκαμε. Ωραία. Αμέσως έσπασε το axe μόλις τελειώσαμε. Το μικρό pig, Incommon Piglet. Το παίρνουμε. Yay, I love you. Να, πάρε αυτό εδώ. Έλα, πάρε αυτό. Βρήκα ένα chest που έχει ένα lever. Και ξέρω ακριβώς που να το χρησιμοποιήσουμε. Έχει ένα τι?
Ξέρω, κατέβα κάτω. Νομίζω Εγώ ότι πήρα ξέρουμε και την Piglet. Μπράβο, πάρ' το. Ωραία, άνοιξε την πόρτα. Α, και πάρε αυτό εδώ το πράγμα. Πάρε αυτό. Για να... Πάμε, έλα. Μάλιστα. Πιάσε και εσύ την Piglet. Και δύο. Ναι. Οπότε πάμε. Ναι. Δεν Νομίζω... νομίζω να γίνεται να την πιάσουμε. Α, βρήκα το δρόμο, έλα. Ακολούθα την Piglet. Πάμε, Piglet. Ωραίο map. Λοιπόν, Να την ονομάσουμε Πέπα. please, πάρε εσύ την Piglet, δεν μ' αρέσει. Είναι κακιά. Εντάξει. Τέλος πάντων. Πάμε. Hopper. Ένα βιβλίο, ένα καρότο και ένα κλέι. Εντάξει. Λοιπόν, I guess Μήπως none πρέπει να δώσουμε το καρότο στο Piglet. Λες, για. Σταμάτα να την κουνάς λίγο. Piglet, fire. Δεν θέλει. Μπα, είναι πολύ μικρό. I guess not gonna... Όπα, πού πήγε η Piglet? Έχασες την Piglet! Όχι! Η Piglet Πέρασε έφυγε. από εδώ μέσα. Μπράβο σου. Νομίζω ότι θα δελεαστεί με το καρότο. Νομίζω ότι το καρότο είναι κάτι για να μας βοηθήσει την Piglet να φύγουμε. Δύσκολο map. Έλα, Piglet. Έλα, έχω ένα καρότο, θα το φάω αν το θέλεις. Νομίζω ότι έρχεται. Η Α, Piglet. ήρθε. Πιάστηνε. Την έπιασε, ωραία. Μπράβο. Κάτσε να διαβάσω το note. I guess none's gonna ever read this, but I'm leaving these notes behind to help. Connect prisoners breaking out of this place. I'm gonna leave 5 notes in total, so if you find all of them, it means you successfully escaped, just like me. I don't think. That insane Dorlek who thinks being a prince means he rules the world is ever gonna read this, nor the guards. They don't like to get their hands dirty. Πρέπει να βρούμε άλλα 5 notes και σημαίνει ότι έχουμε φύγει successfully. Ναι, όμως τι να κάνουμε με την Piglet? Άστη να φύγει, κάτι νομίζω ότι... Άστη να φύγει. Φύγε Piglet. Έξω. Κάπου θα πάει. Λες να πάει κάπου και να μας ανοίξει? Κάτι τέτοιο πρέπει... Εμείς πρέπει να την καθοδηγήσουμε. Δεν ξέρω όμως... Περίμενε κάτι... Πήγα κι εγώ εκεί πάνω, αλλά δεν έχει τίποτα. Νομίζω ότι είναι μόνο μια παγίδα. Παίζει να λάγκαρα το map. Όχι, δεν είναι παγίδα, πρέπει να περάσουμε από εδώ. Για παίρνε εσύ και πες μου. Βασικά εσύ θα πρέπει να περάσεις, αλλά τέλος πάντων. Η Piglet, ναι, καλά πάμε. Yes, τα κατάφερα. I did it. Πιάσ' την Piglet. Να ήρθε Piglet. Πιάστηνε. Δεν άκρη. Την πήρα. Το καρότο τώρα πρέπει να το φάω γιατί πεινάω, αλλά τέλος πάντων. Άστη την πήρα. Gameplay hint. Before you jump down in a hole, push the big down first. Για δεν τσέκαρε το Hopper. Δύο... Έχει ένα note. Ναι, δώσ' μου το note να το διαβάσω. Πάρε. Οκ, πού είναι, να το. Περίμενε εδώ, μη φύγεις. Θα πάω την Piglet να κατουρίσει. Almost... I almost forgot to tell my name. Probably we won't ever meet each other, but let me introduce myself. I'm Ake. I come from the Northern Islands. I have my own small business there, but I'll write about it later. Hurry up and get a sword from the Holloway. Watch out! Βρήκα κάτι. Watch out for traps. Good luck, my friend. Μιχάλη, ψάξε εδώ πέρα στο... Να, βρήκα 2 σπαθιά. Μπράβο, πάρτε. Δώσ' μου το ένα. Εντάξει, το πήρα. Ωραία, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρει τα 2 ψάρια. Ναι. Δώσ' μου ένα. Μπράβο. Ένα ήθελα. Δεν πειράζει, πάρτε. Να πάρεις εσύ αυτό το ψάρι να έχεις να τρως, ρε. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, φεύγουμε. Σπρώχνουμε την Big να πέσει, έλεγε. Πού να πέσει? Ναι, αλλά πού?
Α, εδώ πέρα έχει γυαλί, γι' αυτό σου είχα πει ότι βρήκα κάτι. Για κοίτα. Λες θα πρέπει να σπάσουμε αυτό τώρα. Ναι. Σπρώξ την Λοιπόν, Piglet. κάτσε να αφήσω την Piglet. Ναι, αυτή να φύγει. Άντε, για Piglet. Όχι. Έλα εδώ Piglet. Piglet. Φέρ την. Βάλ την μέσα. Α, με το sword ρε. Περίμενα την... Να, Εντάξει, έπεσε. Οκ. Ας το τέτοιο ρε. Κάνε άκρη για να την αφήσω. Γιατί να αφήσουμε μόνο την Piglet. Φύγε. Κάτι θα μας ανοίξει. Λέω να πέσεις εσύ. Πέσε. Όχι, κάτι θα μας Άσε, ανοίξει. θα πέσω εγώ. Φύγε, θα πέσω εγώ. Α, ξέρω. Νομίζω ότι ξέρω. Είχε μια πόρτα που δεν άνοιγε. Νάτι, αυτή είναι εδώ. Αν έρθει και η Piglet, άστο. Πάω. Κάτσε εδώ, περίμενε. Οκ. Νομίζω ότι είναι ασφαλές. Κάτσε, μην έρθεις ακόμα. Μιχάλη. Κάτι έγινε. Το άκουσα, πάω να δεν πας και άνοιξε τίποτα. Δεν νομίζω. Είναι πολύ πράγμα, έλα να δεις. Να κατεβώ κάτω. Ναι, πέσε. Πιάσ' την Piglet, δεν τη θέλω. Λοιπόν, εκεί πέρα έχει ένα dropper ή dispenser, δεν ξέρω τι είναι. Dispenser είναι, δεν έχει τίποτα. Μπαίνω εδώ μέσα, μην φύγεις. Καλά έκανες, γιατί εγώ τώρα κλείστηκα. Όπα. Είναι κάτι σαν παγίδα. Λέει, whoever you think you are, let's face. You can't get out of here unless you start to accept me as your ruler. Νομίζω ότι πρέπει να γράψω την αλφαβήτα. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω, θα δεις το βίντεο. Μην μπεις μέσα. Δεν μπήκα. Πάλι καλά. Απλά βρήκα μια ράχνη. Όχι. Μακριά από την Piglet μου. Το σπαθί γρήγορα. Είναι δηλητηριώδης. Μπει. Εντάξει. Μόλις με πετύχει μια δηλητηριώδης αράχνη. Κι εγώ δεν μπορώ να βγω, πώς το βρίσκεις? Θες να σε βγάλω εγώ? Νομίζω ότι ξέρω τι με πρέπει να κάνω, άσε με. A B C D έχει. A B C. Πέθανα. Όχι. A B C. Έχει πολλά γράμματα, περίμενε. Okay. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να βγω, εκτός να σου κάνω TP. Κάνε μου. A B C. Πρέπει να γράψουμε την αλφαβήτα, βρες το γράμμα D. D. Ναι. B. A B C D E F G. A B C D. Το βρήκες στο B C. Ναι. Βρήκα G. Εδώ πέρα λέει and respect my title. Η Piglet που είναι? Δεν έχω ιδέα, πρέπει να... Η Piglet θα μας ανοίξει. Piglet, έλα. Είναι εκεί τώρα, γιατί εκεί που πέθανα. Τέλος πάντων. Πώς θα περάσουμε ρε το map? Δεν ξέρω. Πρέπει να βρούμε το D. Πάμε στο επόμενο γράμμα. A, B, C, D, E. Πάμε στο E. Κάτσε, μπορεί να το βρω εγώ. X, E, A, B, G, C, D, E. K. Νομίζω ότι πρέπει να γράψουμε το όνομα της Piglet. Λες. Για δοκίμασε, κάτσε να τα ανεβάσω όλα. Θα είμαι lol αν πρέπει να το κάνουμε ABC. Λοιπόν, γράψε Piglet. Βρες το P. Okay. P.
Κάπου το είχα δει, κάπου το είχα δει. Α, να, το βρήκα. Όχι, δεν το βρήκα. Πάντως εγώ βρήκα το είναι. Να, το βρήκα το πει. Βάρα το ή. Γκου. Ψάχνω για γκου. Είναι στη δικιά σου θέση το γκου. Ναι, το βρήκα. Βρίσκε με το λάμδα. Μπορεί να ήταν εκεί πέρα που ήσουν. Είναι δύσκολο. Ναι. Πει γκου. Πού είναι ρε? Βρήκα το R. Piglet. Μήπως πρέπει να κόψουμε το βίντεο? Ναι. Τα λέμε την επόμενη φορά παιδιά. Κάντε ένα subscribe, ένα like αν θέλετε. Και καλή συνέχεια.